Πώς έκανες εμετό χθες το γάλα? Πώς έκανες χθες? Πώς έκανες? Πώς έκανες έτσι? Πώς, για δείξε πάλι. Δεν βλέπω, για δείξε στην κάμερα εδώ. Για κάνε. Παιδί μου. Πώς έκανες εμετό? Και πού πήγε το γάλα? Παντού, όλο, και στην πόρτα και στο πάτωμα. Και ήταν βρώμικη και η πιτζάμα. Αμάν. Και πώς το καθαρίσαμε? Πω. Και πώς το κατάλαβες ότι θες εμετό? Πόναγε η κοιλιά? Ναι. Και πώς έκανες? Πώς έκανες τον εμετό? Πονάει, ναι. Και σε πήρε η μαμά να πάμε στο μπάνιο και τι έκανες?